Καλησπέρα σας. Καταρχάς, πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να αναφέρω ότι δεν ανήκω κομματικά κάπου και ούτε θα κατακρίνω τη γνώμη σας, όποια και είναι αυτή. Ευτυχώς, εμένα στο σπίτι μου με έμαθα να έχω ελεύθερη σκέψη και ευλογική άποψη. Οπότε, με αυτά που ξέρουμε ήδη, προσπαθήσουμε να έρθουμε σε μία απάντηση. Και μία συμβουλή που θέλω να σας δώσω είναι: ό,τι ακούτε, μπορείτε να έχετε την ελευθερία του λόγου και της σκέψης, αλλά δεν πρέπει να αφήσετε αυτό να σας την επηρεάσει τη σκέψη σας. Τις τελευταίες μέρες που σκεφτόμουν να κάνω αυτό το βίντεο, ήθελα να ψάξω για πληροφορίες για να δούμε πώς ξεκίνησαν όλα αυτά. Το πρώτο μνημόνιο, τα μέτρα λιτότητας. Και έχω εδώ τα μέτρα του πρώτου μνημονίου και θα σας τα διαβάσω αμέσως τώρα για να φτάσουμε μετά στο μνημόνιο 3 και να επεξηγήσουμε τον κάθε όρο και τι σημαίνει, γιατί πολλοί δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει κάποια πρόταση, ίσως των θεσμών. Λοιπόν, και ξεκινάμε με τα μέτρα του πρώτου μνημονίου. Αντικατάσταση του 13ου και του 14ου μισθού των δημόσιων υπαλλήλων με επίδομα 500 ευρώ σε όλους όσους έχουν αποδοχές μέχρι 3.000 ευρώ και πλήρη κατάργηση των δύο μισθών για μεγαλύτερες αποδοχές. Αντικατάσταση 13ης και 14ης σύνταξης με επίδομα 800 ευρώ για συντάξεις ως 2.500 ευρώ. Περαιτέρω περικοπή επιδομάτων 8% στα επιδόματα των δημόσιων υπαλλήλων και 3% στους υπάλληλους των ΔΕΚΟ όπου δεν υπάρχουν επιδόματα. Αύξηση του υψηλού συντελεστή ΦΠΑ από 21% σε 23%, του μεσαίου από 10% που συνολικά θα φτάσει στο 13% και αντίστοιχα από το 2011 θα φτάσει στο 6,5%. Αύξηση στον ειδικό φόρο κατανάλωσης σε καύσιμα, τσιγάρα και ποτά κατά 10%. Αυτό οι περισσότεροι που γνωρίζαν ήδη. Αύξηση στις αντικειμενικές τιμές ακινήτων. Πρόσθεση ενός επιπλέον 10% στους φόρους εισαγωγής επί της αξίας των περισσότερων εισαγόμενων αυτοκινήτων. Επίσης, το νομοσχέδιο προέβλεπε αλλαγές στα εργασιακά με αύξηση του ορίου απολύσεων και μείωση του κατώτατου μισθού. Επιπλέον, στο ασφαλιστικό προέβλεπε αύξηση στα όρια ηλικίας συνταξιοδότησης των γυναικών στο δημόσιο τομέα στα 65 χρόνια έως το τέλος του 2013. Και φτάνουμε στα μέτρα του Μνημονίου 3, τα οποία έχω εδώ πέρα μαζί μου, όπου θα εξηγήσουμε μαζί. Γιατί κάποια πράγματα δεν έχουν σαφήνεια και πρέπει να καταλάβει ο λαός που θα ψηφίσει ναι, τι σημαίνουν αυτά τα πράγματα. Ξεκινάμε. Να επιβληθεί 23% ΦΠΑ στην εστίαση. Ο ΦΠΑ μέχρι τότε ήταν 13%. Άρα τώρα θα αυξηθεί κατά 10. Να καταργηθεί η έκπτωση ΦΠΑ στα νησιά. Οι εμπορικές δηλαδή συναλλαγές δεν θα είναι στο 13% όπου είναι τώρα, αλλά θα πάει στο 23%. Αυτό ισχύει και για τα ξενοδοχεία, για ό,τι έχει να κάνει με εμπορική συναλλαγή. Να επιβληθεί προκαταβολή φόρου 100% στις εταιρείες και τους ελεύθερους επαγγελματίες. Αυτή τη στιγμή είναι στο 60%. Άρα, με πιο απλά λόγια, ό,τι φόρο πληρώσει ο επιχειρηματίας θα το πληρώσει διπλά. Π.χ. πληρώνεις 100 ευρώ φόρο, θα πληρώσεις άλλα 100 και για του χρόνου. Να καταργηθούν εκτός φόρου για τους αγρότες, π.χ. πετρέλαιο, φόρος εισοδήματος. Αυτή τη στιγμή το αφορολόγητο είναι στα 12.000 ευρώ. Άρα αυτό σημαίνει ότι θα πάψει να είναι αφορολόγητο αυτό το ποσό και επίσης το 50% της προκαταβολής φόρου. Να περικοπούν κατά 900 εκατομμύρια ευρώ οι δαπάνες για την κοινωνική πρόνοια. Επιδόματα δηλαδή κλπ. Όταν λέμε επιδόματα, εννοούμε επιδόματα αναπήρου, τυφλού, άτομων με ειδικές ανάγκες, θα μειωθούν ή ίσως και εξαφανιστούν. Να περιοριστούν άμεσα οι πρόωρες συντάξεις. Σε αυτό το θέμα είναι αλήθεια πως πρέπει να υπάρχει δικαιοδοσία. Αυτό μας λέει ότι επειδή σε κάποιον είναι θετικό να πάρει σύνταξη πρόωρα από αυτό που πρέπει. Αυτό όμως είναι ένα από τα θέματα που κάνουν κακό στη χώρα και στην οικονομία της. Να καταργηθεί σταδιακά το ΕΚΑΣ. Για όσους δεν ξέρουν τι σημαίνει ΕΚΑΣ, είναι επίδομα κοινωνικής αλληλεγγύης συνταξιούχων. Το επιπλέον επίδομα, αυτό δηλαδή που παίρνουν οι συνταξιούχοι, σταδιακά εξαφανίζεται. Να εφαρμοστεί πλήρως ο μνημονιακός νόμος 3863 του 2010 για το ασφαλιστικό. Αυτός ο νόμος είναι ένα μεγάλο θέμα, το οποίο στην ουσία μας μιλάει για τις συντάξεις, είναι 101 σελίδες και μπορεί οποιοδήποτε πατήσει για τον νόμο αυτό να το βρει στο Google. Να εφαρμοστεί ρήτρα μηδενικού ελλείμματος και χρηματοδότηση των επικουρικών ταμείων να γίνεται μόνο από ίδιους πόρους. Να καταργηθούν όλες οι εισφορές υπέρ τρίτων που χρηματοδοτούν τα ασφαλιστικά ταμεία που συνεπάγεται με μείωση των εσόδων τους κατά πάνω από 700 εκατομμύρια ευρώ.
Να αυξηθούν οι κρατήσεις για υγειονομική περίθαλψη σε συντάξεις από το 4% στο 6%. Αυτό το 6% δηλαδή θα περικοπεί από τη σύνταξη. Να παγώσουν συντάξεις έως το 2021. Να παγώσουν οι συντάξεις έως το 2021. Να νομοθετηθούν οι ομαδικές απολύσεις και να μην υπάρξει η επαναθέσπιση των συλλογικών διαπραγματεύσεων αν δεν το επιτρέψουν οι θεσμοί. Αυτό μας λέει λοιπόν ένα παράδειγμα είναι οι εργαζόμενοι της Coca-Cola στη Θεσσαλονίκη, όπου είχε κλείσει η εταιρεία και όλοι οι εργαζόμενοι βρεθήκαν στον δρόμο. Αυτός όμως μας λέει ότι δεν θα το κάνετε αυτό, αλλά θα τους απολύετε 5-5 ή 10-10, όχι όλους μαζί. Να μειωθεί το ακατάσχετο των 1.500 ευρώ στις καταθέσεις. Αν χρωστώ δηλαδή εγώ 1.500 ευρώ, να μην μπαίνει στο λογαριασμό το κράτος και να τα παίρνει όλα, αλλά να μειωθεί αυτό το ποσό. Να αυξηθεί το επιτόκιο που ισχύει για τη ρύθμιση οφειλών. Αύξηση επιτοκίου σε απλές οφειλές όπως ΔΕΗ, νερό, ασφαλιστικά ταμεία. Να μειωθούν οι μισθοί στο δημόσιο, είναι κάτι κλασικό πλέον. Να εφαρμοστούν πλήρως οι εργαλειοθήκες του ΟΣΑ, δηλαδή γάλα, ψωμί, νερό, αρτοπία. Με λίγα λόγια, αύξηση σε όλα αυτά τα σημαντικά προϊόντα. Να υπάρχουν συντριπτικά πλήγματα στο ελληνικό φάρμακο. Δεν είναι δύσκολο να το καταλάβει κάποιος. Είναι αύξηση στα φάρμακα. Να προχωρήσει η ιδιωτικοποίηση του ΑΔΜΙΕ. Για όσους δεν ξέρουν, ο ΑΔΜΙΕ είναι ο δημόσιος τομέας της ΔΕΗ. Δεν θέλουν πια να είναι δημόσιος. Να απολυθούν οι μετοχές του ΟΤΕ που κατέχει το δημόσιο. Για όσους δεν ξέρουν, το δημόσιο είναι κατά κάποιο τρόπο και δημόσιο και ιδιωτικό. Και θέλουν να πάψει να είναι δημόσιο. Να μην επανέλθουν εργοδοτικές ασφαλιστικές εισφορές στα επίπεδα του 2014. Μας το λέει αυτό, γιατί το 2014 οι εισφορές αυτές ήταν πάρα πολύ αυξημένες. Μείωση της οροφής των στρατιωτικών δαπανών κατά 400 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό δεν είναι δύσκολο να το κατανοήσει κάποιος, ότι 400 εκατομμύρια ευρώ είναι μια μεγάλη δαπάνη για το στρατό μας. Εδώ θα φέρουμε και ένα παράδειγμα που βρίσκεται πάρα πολύ κοντά σε εμάς. Θα μιλήσουμε για την Ισλανδία. Μπορεί βέβαια να μιλάμε για μια μικρή χώρα των μόλις 320.000 κατοίκων, πρόκειται όμως για μια χώρα χωρίς βιομηχανία, γεωργία ή πλουτοπαραγωγικές πηγές, έχοντας ουσιαστικά μόνο την αλεία ως κύρια πηγή εσόδων. Μην βιαστούν κάποιοι να πούνε ότι συγκρίνουμε δύο ανώμια πράγματα, γιατί η Ισλανδία ήταν σε πολύ χειρότερη κατάσταση από εμάς. Βεβαίως τα οικονομικά μεγέθη είναι ποσοστιαίως ανάλογα με τα δικά μας, άρα μπορούμε να τις συγκρίνουμε. Τι έκανε η Ισλανδία? Είπε όχι στη βοήθεια του ΔΝΤ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και 4 χρόνια αργότερα η χώρα βρίσκεται σε σταθερή ανωδική πορεία. Έχει 3,1 ανάπτυξη και περίπου 7% ενεργεία. Εδώ θα διευκρινίσουμε κάτι το οποίο γνωρίζουν όλοι οι πολιτικοί, αλλά κανένας δεν μας το λέει γιατί προφανώς θέλουν να μας τρομοκρατήσουν. Δεν γίνεται να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση γιατί κάτι τέτοιο δεν το ορίζει το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα. Άρα δεν τίθεται θέμα ευρώ ή δραχμής. Ακόμα και σε περίπτωση χρεοκοπίας δεν μπορούμε να βγούμε από το ευρώ γιατί κάτι τέτοιο το ρυθμίζει το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα. Επίσης, δεν είναι τόσο αφελείς οι Ευρωπαίοι να μας βγάλουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση επειδή θα χάσουν δισεκατομμύρια ευρώ. Ο μόνος τρόπος να φύγει η Ελλάδα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ είναι να το θελήσει η ίδια. Μετά από αυτά πιστεύω ότι έχετε πάρει τις βασικές γνώσεις για να επιλέξετε ό,τι πιστεύετε εσείς ότι θα είναι καλύτερο για τη χώρα μας. Θα επιλέξετε πρώτα για εσάς τους ίδιους που είναι καλύτερο και ύστερα για ολόκληρη τη χώρα. Αυτά που γνωρίζουμε σίγουρα είναι τα αποτελέσματα του ναι. Σκεφτείτε το μέλλον και πόσο θα επηρεάσει χρονικά το ναι που θα επιλέξετε ή το όχι. Αυτά είχα να πω. Σε όσους άρεσε το βίντεο και έμαθα μερικά πράγματα από αυτό, μπορείτε να το δείξετε σε όποιον πιστεύετε εσείς ότι δεν γνωρίζει αρκετά πράγματα για να αποφασίσει.